Ευλογημένοι να είστε. Βρισκόμαστε σε μία περίοδο προεκλογικής κίνησης. Βλέπετε τα πυρά απ' εδώ και από εκεί, από παντού. Ο ένας πυροβολεί τον άλλον. Δεν θα ήθελα να είναι τέτοιες οι εκλογές. Θα ήθελα να είναι εν σιωπή. Εν σιωπή και με πολύ λογική και ηθική. Έτσι, για να μην χωρίζουμε, ακόμα και αντρόγυνα χωρίζουν. Γιατί πιστεύει ο ένας εδώ και ο άλλος εκεί. Γιατί και πόλεις διαλύονται και κράτη διαλύονται ακόμα. Συγκρούονται. Βλέπετε και στις τηλεοπτικές εκπομπές πάρα πολλά, μα πάρα πολλά γίνονται. Βλέπετε συγκρούσεις που δεν τις περιμένει κανένας. Εμείς να μείνουμε ήρεμοι. Ας μην μιλάμε, μόνο να ακούμε και προσεκτικά και με το Ευαγγέλιο στο χέρι. Ας πορευόμαστε και με Χριστό στην ψυχή μας και με αγάπη. Να πάμε να επιτελέσουμε το καθήκον μας. Να πάμε να καταθέσουμε την προτίμησή μας. Τι ωραίο πράγμα. Χωρίς να μιλάμε, χωρίς να προπαγανδίζουμε, χωρίς να φωνάζουμε, χωρίς να τσιρίζουμε. Με απόλυτη ηρεμία. Σεβόμενοι ο ένας τον άλλον. Δεν πρέπει να μας χωρίζουν οι εκλογές. Πρέπει να μας φέρουν πιο κοντά και πρέπει να είμαστε πάντα αποφασισμένοι. Όταν αλλού δημιουργούν φασαρίες και δημιουργούνται διαξυφισμοί, πειρά ένθεν κακήθεν, θα πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι εμείς να μένουμε ήρεμοι, να λέμε τον καλό μας λόγο. Η Κυριακή της 4ης Οκτωβρίου είναι η μέρα εκλογών. Να εκκλησιαστούμε πρώτα, να κάνουμε το σταυρό μας και με πολλή ηρεμία, ειρήνη και αγάπη να πάμε να ψηφίσουμε καλημερίζοντας όλους. Καλημερίζοντάς τους. Ας μην ξέρουν πού ψηφίζουμε, αλλά να πάμε. Πρέπει. Γιατί όλη αυτή η διοίκηση εξαρτάται από τη δική μας ψήφο. Να λέμε την αλήθεια. Η διοίκηση εκλέγεται, η πολιτεία, θα έλεγα όλη η Βουλή εκλέγεται από τα δικά μας χέρια, από το δικό μας μυαλό. Εμείς πρέπει σοφά, προσεκτικά, με αγάπη να πάμε και να επιτελέσουμε το καθήκον μας. Θα έλεγα όχι αποχή, γιατί αυτό σημαίνει κάντε ό,τι θέλετε, αφήστε με ήσυχον. Το χωράφι είναι όλων μας και πρέπει να το προσέχουμε και πρέπει να το καλλιεργούμε. Δεν μπορούμε να λέμε στους άλλους καλλιεργήστε το εσείς, εμένα δεν με ενδιαφέρει, κάντε ό,τι θέλετε. Δεν μπορούμε να το λέμε αυτό, όπως δεν μπορούμε να πούμε ελάτε στο σπίτι μας, μπάτε, αλέστε και αλεστικά μη δώστε. Κάντε ό,τι θέλετε. Σπίτι μας είναι αυτή η πατρίδα ολόκληρη και εμείς θα πρέπει να έχουμε το θάρρος, τη δύναμη, την τόλμη, αλλά και την αγάπη, την καλή προαίρεση να πάμε, να καταθέσουμε αυτό που έχουμε υποχρέωση. Πρέπει να στείλουμε
ανθρώπους εκεί στη Βουλή. Να το κάνουμε με ηρεμία, χωρίς διαξυφισμούς, χωρίς να χτυπά ο ένας τον άλλον, να κατηγορεί ο ένας τον άλλον. Ήρεμα και με αγάπη. Είμαστε ο ίδιος λαός, οι Έλληνες, ένα αυτό. Και είμαστε οι ίδιοι χριστιανοί, οι Ορθόδοξοι. Και δεν επιτρέπεται μεταξύ μας να έχουμε αυτούς τους διαξυφισμούς και αυτούς τους, θα έλεγα, αυτές τις συγκρούσεις. Ήρεμα και με πολύ ψυχραιμία. Αυτό, όπως και το Ευαγγέλιο, θέλει να μας καταστήσει ήρεμους και πάντα λογικούς και ηθικούς. Αδέλφια μου, δεν μπορώ να πω σε κανέναν. Αυτό είναι το Ευαγγέλιο, κάνε ό,τι θέλεις. Δεν μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις. Ό,τι το Ευαγγέλιο λέει, αυτό θα κάνεις. Έτσι θα περπατήσεις και θα το εξηγείς σωστά. Με διαφάνεια, για να μπορέσει να το καταλάβει ο άλλος. Να πω κάτι, θεωρώ ιερό Ευαγγέλιο και την Ελλάδα μας και το περιεχόμενό της είμαστε εμείς και θα πρέπει να είμαστε αγαπημένοι σαν κήρυκες και σαν Έλληνες και θα πρέπει να είμαστε πάλι αγαπημένοι και την ημέρα που πάμε να ψηφίσουμε. Και ό,τι δώσει, ό,τι ευλογήσει ο Θεός. Εγώ θα το έλεγα αυτό. Και στους νόμους μας ακόμα πρέπει να υπάρχει η αγιαστική δύναμη και στο Σύνταγμα πρέπει να υπάρχει η ηθική και το Ευαγγέλιο. Πάντα πρέπει να υπάρχουν αυτά. Χωρίς αυτά δεν γίνεται τίποτε. Διαλύονται τα πάντα. Σκοτώνουμε ο ένας τον άλλον. Χωριζόμαστε ο ένας από τον άλλον. Αγαπημένοι λοιπόν και ήρεμοι, την Κυριακή σας εύχομαι μία όμορφη πορεία να ψηφίσετε. Βλέπετε, κάνω μία παρότρινση με πολύ αγάπη, χωρίς να έχει καμία κομματική διάθεση η παρότρινσή μου. Το Ευαγγέλιο έρχεται και αυτό με τη σειρά του να μας μιλήσει για όσα ανέφερα. Σήμερα έδωσες, Χριστέ, κανόνες για να ζούμε, κανόνες συμπεριφοράς, λύτρωση για να βρούμε, κανόνες για να ζούμε. Έδωσε ο Χριστός κανόνες για να ζούμε. Ποιοι είναι αυτοί οι κανόνες που δεν τους έχουμε, που δεν τους εφαρμόζουμε? Αλήθεια, γιατί έχουμε αυτή την απόκλιση? Γιατί φεύγουμε από το Ευαγγέλιο, από τον Χριστό και θέλουμε να είμαστε πάντα ανεξάρτητοι, καταρτίζοντας δικούς μας κανόνες, συμφεροντολογικούς, προσωπικούς, εγωιστικούς κανόνες ζωής. Αλήθεια, τι παράξενοι που είναι οι άνθρωποι, πολύ παράξενοι. Μιλάω για παραξενιές, μιλάω για ζούγκλα, για ασυνεννοησία. Σήμερα έδωσες, Χριστέ, κανόνες για να ζούμε, κανόνες συμπεριφοράς, λύτρωση για να βρούμε. Και ξέρετε, το Ευαγγέλιο σήμερα δίνει οριστικά λύση στη συμπεριφορά μας. Ποιος πρέπει να είναι ο χαρακτήρας μας, η συμπεριφορά μας έναντι των άλλων και πώς πρέπει να κινούμαστε μέσα σε αυτόν τον κόσμο που άλλοτε καταλαβαίνει και άλλοτε δεν καταλαβαίνει.
άλλοτε σε κυνηγά και άλλοτε σε αγαπά. Δεν ξέρεις με ποιον τρόπο να φερθείς. Γι' αυτό έρχεται ο Χριστός σήμερα στο Κυριακάτικο Ευαγγέλιο της 4ης Οκτωβρίου να μας δώσει τους κανόνες. Εάν αγαπάτε μόνον αυτούς που σας αγαπάνε, ποια χάρη έχετε, ποια καλοσύνη κάνετε? Τίποτε δεν κάνετε. Αν αγαπάτε μόνον αυτούς που σας αγαπούνε. Αν αγαπάτε μόνον αυτούς που σας αγαπούν. Ποια ημίν χάρις εστίν. Ποια είναι η χάρη σε εσάς? Τι καταλαβαίνετε? Νομίζετε ότι κάνετε καλοσύνες με αυτόν τον τρόπο? Και εάν αγαθοεργείτε τους αγαθοεργούντας ημάς, ποια ημίν χάρις εστίν. Και αν βοηθάτε αυτούς που σας βοηθάνε μόνο, ποια χάρη έχετε, ποια ευλογία έχετε, ποια καλοσύνη κάνετε? Και εάν δανείζετε σε αυτούς που σας δανείζουν μόνο, ποια ημίν χάρις εστίν. Ποια καλοσύνη κάνετε, ποια ομορφιά ψυχής έχετε? Τι μας λέτε? Τίποτε δεν κάνετε. Αδέρφια μου, έρχεται ο Χριστός να βγάλει από μέσα μας πρώτα την υποκρισία και κατόπιν να βγάλει το συμφεροντολογικό. Με συμφέρει. Τον αγαπώ επειδή με αγαπάει. Δημιούργησα μια κλίκα, έναν κύκλο. Για τους άλλους δεν μας νοιάζει. Ας τους να πεθάνουν, να χαθούν. Δεν μας νοιάζει. Εμείς αγαπιόμαστε. Είμαστε 5, 6, 7, 10 που έχουμε αγάπη ο ένας τον άλλον. Άρα είμαστε σωσμένοι. Θεωρούν και τον εαυτό τους σωσμένων και ότι κάνουν μεγάλη, πολύ μεγάλη καλοσύνη. Το ίδιο γίνεται και όταν αγαθοποιούμε εκείνους που μας αγαθοποιούν. Πάλι δημιουργούμε μία κλίκα, μία σπήρα δημιουργούμε. Βοηθάμε, μας βοηθάνε, επειδή μας βοηθάνε. Είμαστε εσύ και εγώ και ο άλλος. Εμείς οι τρεις και κανένας άλλος. Προσοχή, οι άλλοι να είναι έξω. Εμείς να έχουμε ό,τι καλό, να βοηθάω ένας τον άλλο, να μην πέσει ο ένας, να μην πέσει ο άλλος, οι άλλοι ας πέσουν. Οι άλλοι ας χαθούν, οι άλλοι ας πονέσουν, οι άλλοι ας δυστυχήσουν, οι άλλοι ας χαθούν. Πόσο κακό είναι αυτό. Δεν το αντιληφθήκαμε. Και εμείς στη ζωή μας με λίγους έχουμε πάρε δώσει. Λίγους αγαπάμε. Λίγους βοηθάμε. Λίγους δανείζουμε. Τους άλλους τους μισούμε, τους αποφεύγουμε. Δεν είναι άνθρωποι οι άλλοι. Πω, τι πράγμα. Τι θα έλεγα νοοτροπία ανθρώπινη είναι αυτή. Ποιος έβαλε τέτοιους κανόνες? Έρχεται, βλέπετε, ένας κακός άνθρωπος, μια κακή ψυχή, να οργανωθεί υποκριτικά και να δείχνει προς τα έξω ότι να είναι, κάτι είναι. Και έτσι φαίνεται ο μεγάλος εγωισμός, αλλά και το μεγάλο κενό που δημιουργείται, και θα έλεγα και τα μεγάλα συμφέροντα που συσπυρώνονται για να χτυπήσουν όλα τα άλλα. Ο Χριστός δεν
έκανε κριτική μόνον. Δεν έκανε κριτική και δεν απειγόρευσε αυτό και δεν είπε αυτό είναι άσχημο. Δεν είπε μόνον αυτό. Είπε και κάτι άλλο, έδωσε οδηγίες, έδωσε και τον κανόνα. Πλην αγαπάτε τους εχθρούς ημών. Τους εχθρούς να αγαπάτε. Εγώ δεν λέγω ημίν αγαπάτε τους εχθρούς ημών. Φαντάζεστε τι δύναμη πρέπει να διαθέτει κανείς, τι πνευματικότητα, τι ηρεμία, τι καθαρή ψυχή, τι ψυχή πυρωμένη από Ευαγγέλιο και από οδηγία και ευλογία Χριστού πρέπει να διαθέτει για να μπορέσει να αγαπήσει αυτόν που είναι αδιάφορος, που μας κατηγορεί, που μας συκοφαντεί, που μας κλέβει, που μας αδικεί, που μας υποβαθμίζει, που μας ταπεινώνει. Αυτόν να αγαπήσεις. Και πώς είναι δυνατόν, θα πει κάποιος σοφός, βάζοντας το πρίσμα της λογικής μόνον. Με πρίσμα λογικής, ναι, αυτό είναι ανοησία. Με πρίσμα λογικής, με πρίσμα ηθικής και με πρίσμα Χριστού και Ευαγγελίου, αυτό είναι η πιο τέλεια θυσία. Το να μπορείς να πνίγεις όλο το πάθημά σου που έπαθες από τον άλλον, να το καταπνίγεις, να το αποδιώκεις και να τον αγαπάς. Να τον αγαπάς, να δώσεις αγάπη. Μεγαλείο. Και έτσι νικά κανείς το μεγαλείο της ψυχής, που είναι μεγαλείο Ευαγγελίου και μεγαλείο Χριστού. Έτσι μπορεί κανείς να αγκαλιάσει τον κόσμο. Αδέλφια μου, δύσκολο είναι. Πολύ δύσκολο. Δεν το έχουμε συνηθίσει στη ζωή μας.